για μένα τη σηκώνει πολύ μεγάλη κουβέντα όλο και το πριν και το μετά και το για τα αυτά. Έχουμε ένα Παναθηναϊκό που ο Γιωβάνοβιτς έχει αλλάξει από την Τετάρτη και μετά 4 φορές το πλάνο του. Ναι. Γιατί κάθε μέρα του προέκυπτε και απώλεια. Ναι. Πρέπει να μάθουν να ζει με τις απώλειες. Κάθε ομάδα μπορεί να έχει αυτού του είδους απώλειες από εδώ και πέρα. Πρέπει να μάθουν να ζουν όλοι με αυτά. Mm. Αλλά όσο και να είναι, αλλιώς το ξεκίνησε τη Δευτέρα στο μυαλό του και αλλιώς το έφτασε το Σάββατο βράδυ. Ναι. Υπήρχαν δύο πλάνα. Το ένα ήταν να παίξει το 4-3-3, να βάλει τρίτο χαφ. Το δεύτερο ήταν να κάνει αυτό που έκανε, γιατί ήταν καθαρό 4-4-2 με τον Παλάσιος δίπλα στον Καλίτος. Mm-hmm. Γιατί πίστευε ότι θα μπει δυνατά, όπως και έκανε. Είδες που σου είπα, βάλε Παλάσιος και αυτά. Γέλαγα. Μόλις είδα την εντεκάδα, ήθελα να σου στείλω. Τον έβαλε τον Παλάσιο για ένα και μόνο λόγο. Γιατί είχε. Δεν του τάδε όμως. Δεν του τάδε, δεν είναι ακόμα παιδιά. Να είμαι δίκαιος. Θα είναι έτοιμος. Εγώ που τον ήθελα εντεκάδα, δεν του τάδε. Θα είναι έτοιμος ο Παλάσιος κάποια στιγμή. Εγώ σου λέω, βάλει τον Ιωνικό 2 γκολ Παλάσιος, παίξε ένα στοίχημα. Με τον Ιωνικό. Λες, ε. 16 του μήνα. Παιδιά, προσέξτε γιατί ο Γουλής ξέρετε ποιος είναι, έτσι. Οπότε σα είπε. Βασικά βάλτε ένα σκοράρι έστω. Εντάξει, ο Κώστας το είπε το 2. Ας τον Παλάσιο στο μάτι. Γάσα θα το παίξω, θα βάλω. Θα βάλω ένα σκοράρι. Ένα σκοράρι. Δύο καφέδες. Ένα γκολ θα βάλω. Εντάξει. Λοιπόν, δύο, τώρα έχει τρελαθεί. Το πλάνο ήταν να βγει να πιέσει. Ναι. Γιατί σου λέει πρέπει να μην τους επιτρέψω να πάρουν την μπάλα, ναι. Να με φέρουν στα δικά μου τα κυβικά από νωρίς, ναι. Να δεχτώ το πρώτο γκολ, να την πατήσω όπως την πάτησε στα προηγούμενα μάτς. Ναι. Και ήθελε να έχει και τον Παλάσιο που είναι γρήγορος και είναι και φρέσκος και για να πιέσει και πιο πολύ ψηλά όπως και το έκανε. Για μένα είναι το κλειδί όλου του αγώνα είναι το κυρίως Πέρεθ Αλεξανδρόπουλος, κυρίως όμως ο Πέρεθ. Συμφωνώ μαζί σου. Είναι αυτή τη στιγμή για μένα. Παίξει, αυτή τη στιγμή με βάση τα 5 μάτς που έχουμε δει ως τώρα, το καλύτερο αμυντικό χάφ στο πρωτάθλημα. Αυτή τη στιγμή. Χθες ήταν πάντως. Ο άνθρωπος ήταν καθηγητής θέση. Καθηγητής θέση. Έτσι είναι αυτό είναι το εξάρι. Ναι. Κοίταξε, όσο και να είναι. Ναι. 280 μάτς στην Πρεμιέρα Ντιβιζιόν και στη μια χρονιά στην Λα Λίγκα 2. Δεν μπορεί να είναι τώρα το πέταμα του στα 32 του. Όχι. Λοιπόν, ο Παναθηναϊκός λοιπόν βγαίνει, σπαταλάει πολύ ενέργεια για να μην την πατήσει και δεν την πατάει. Αν δεν ήταν λίγο επιπόλαιος ο Χατζηγιοβάνης, εκεί που πάει να βγει μια ωραία κόντρα, θα μπορούσε να το χτυπήσει να γίνει και πιο τολμηρός. Στο δεύτερο, και γι' αυτό χαίρομαι πραγματικά που έχει ένα τόσο ειλικρινή προπονητή ο Παναθηναϊκός. Ναι. Στο δεύτερο, από ένα σημείο και μετά, ειδικά μετά το 50-55, αρχίζει και μείνει αποδυνάμει. Ναι, ναι, ναι. Και είναι λογικό από τη στιγμή που αφενός δεν έχει πολλές επιλογές. Αν είχε τον Ιωαννίδη, μπορεί να βλέπει άλλο έργο χτες. Γιατί ο Ιωαννίδης είναι σκυλί του πολέμου μπροστά. Αν είχε κανένα δύο παίχτες στα χάφ ακόμα, ήταν ο Κουρμπέλης καλά. Τώρα μετά δεν κάνει. Καλά, όχι, ναι, δεν χρειάζεται να το συζητήσουμε. Ναι. Ναι, απλά δεν είχε όλες τις επιλογές που θα ήθελε να έχει στον πάγκο. Οι αλλαγές που μπήκανε δεν του έδωσαν πολλά πράγματα. Δεν περίμενε θα του δώσουν και πολλά πράγματα. Ναι. Συνεχίζει να απογοητεύει πάρα πολύ ο Μακέντα. Mm-hmm. Από το καλοκαίρι στο λέω, από την Ολλανδία. Δεν μπορώ να καταλάβω τι έχει γίνει με τον Ιταλό φέτος. Ναι. Τώρα να σου πω κάτι, μήπως ξενέρωσε κιόλας. Όσο να ξενέρωσε, από τον Ιούλιο ξενερωμένος είναι εσύ. Okay. Δεκτό. Ίδια εικόνα, μια flat γραμμή βλέπεις. Δεκτό. Από τον Ιούλιο. Δεκτό. Δεν έχω δει κάτι να πω. Ναι. Α, κοίτα, εδώ ήταν καλά και του τη χάλασε ο Ιβάν. Ναι. Δεν, είναι μια flat γραμμή και πραγματικά είναι απογοητευτικό όλο αυτό. Ναι. Γιατί δεν σου είπα θα πάρει τη μακέτα την μπάλα, πέρασε 10 παίχτες και βάλει τον γκολ. Ναι. Μπορούσε να κρατήσει λίγο παραπάνω, να αποφορτήσει καταστάσεις. Ναι, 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 ναι. Δεν το έδωσε αυτό.